Hi guys, συνεχίζουμε τα εικονικά δρομολόγια στον Pro Mod στη 2.57 έκδοση του χάρτη, στην 1.42 έκδοση του παιχνιδιού. Αγγλία, θα ανέβουμε βόρεια, θα πάμε Σκωτία πάνω, θα κάνουμε δρομολόγια 6 σήμερα. 612 χιλιόμετρα, βάλε και εδώ και εκεί, γύρω σε 650 χιλιόμετρα. Θα φύγουμε από Aberdeen για Πόρτρι, Ανατολική Σκωτία. Θα πάμε προς τα δυτικά, θα ανέβουμε πάνω στο Fraser Bra, παράκαμψη στο 97, α97 λέει. Κατηφορίζουμε για Fort William, νότια του Inverness. Εδώ είναι ο 92, παράκαμψη πάλι στον α887. Γιατί ρε φίλε 887, τόσους πολλούς αυτοκινητόδρομους έχουν. Εδώ α82, αυτό είναι εδώ, πες τον α87. Τώρα ξέρω, τριψήφιο ρυθμό. α9 εδώ. Μήπως έχει διαφορά στο αν είναι επαρχιακός ή όχι, μπορεί. Θα δούμε μετά στη διαδρομή τι διαφορά θα έχει αυτός 887 από τον 82. Α, και εδώ δεν βλέπω να έχει τίποτα, ρε φίλε. Θα πάμε προς δυτικά, Broadford. Θα κάνουμε πέρασμα από εκεί, θέλουμε, δεν μπορούμε να πάμε από άλλο. Και θα παραδώσουμε στο Portree. Portree, εδώ πάμε μετρό ή Vaberers. Θα αφήσουμε και τα πράγματα, αλλά θα πάμε εδώ να την πέσουμε για ξεκούραση στο λιμάνι, να δούμε και αυτά τα λίγα τα χιλιομετράκια εδώ και να πάρουμε μάτι και λίγο θαλασσίτσα εδώ πάνω στα βόρεια. Για να δούμε τι θα δούμε στο σημερινό δρομολόγιο. Λοιπόν, εμείς για φορτίο έχουμε 18 τονάκια σκαλωσιά αψίδες, λέει. Τι σκαλωσιά αψίδες είναι μεγάλα? Κιούγκια τα λέμε εμείς αυτά. Άλλοι τα λένε κιούνια, άλλοι τα λένε τσιμεντένι σωλήνες, τσιμεντένα δαχτυλίδια. Αλλά σκαλωσιά αψίδας δεν την πιάνω τη φάση. Τέλος πάντων, 18 τονάκια. Το εργαλείο το έχουμε αλλάξει χρωματάκι. Έχουμε κρατήσει την ίδια καμπίνα και το ίδιο σασί. 8 και 5. Καύσιμο στη μέση, να βάλουμε καύσιμο. Έτσι. Μέχρι 8 η ώρα είπαμε είναι τα φώτα. Α, πάμε μία έτσι. Για να δούμε αν μας γράψουν, θα τα ανοίξουμε. Πάκτον EU. Η καρότσα. Οπ. Από τώρα μπερδεύεις, βρε Ατζάμι. Η καρότσα αυτή είναι από το... από τον Μπόρα, το SS Trailer Patch, ιδιόκτητη. Είπαμε με τις ιδιόκτητες καρότσες είναι πιο εύκολο να βρεις φορτία για διαδρομές που σε ενδιαφέρουν. Εδώ κοντά που ήθελα να πάω εγώ, πάνω κάτω στη Σκωτία, με τα απλά δρομολόγια είναι λίγο δύσκολο. Ο Μίχλης ίσα φεύγει. Πολύ ωραίο πρωινό, φίλε. Ωραίο ρε μεγάλε, 40 χιλιόμετρα.
48. Πολύ φορτηγό ρε φιλαράκι, τι γίνεται εδώ. Κονβόι έχουν φτιάξει φίλοι τα λάνια. Εδώ έπρεπε να βάζαμε εδώ πέρα. Και αυτό τρώμε κλίσεις πολλές φορές εδώ όταν πάμε σε roundabout. Είδατε, γύρω γύρω από το roundabout μόλις πας να πεις, έχουμε 40 χιλιόμετρα όριο. Εδώ τώρα τα λάνια έχουν μπερδευτεί φίλε. Ουπ. Έτσι, φύγε εσύ. Και κακομοίρας έγινε εδώ στο roundabout. Έτσι, τουλάχιστον να μην μπερδευτούν, γιατί με μπερδευτούν. Μουλαρώνουν φίλε και δεν πάνε πουθενά μετά. Έτσι, για να δούμε μία, να δούμε αυτό με τους δρόμους. Που λέγαμε πριν, γιατί είναι έτσι ρε φίλε τώρα. Εδώ είναι ο 90. 90-98. Εντάξει, εδώ δεν έχει τριψήφια νούμερα. Είχε εδώ κανένα βεζινάδικο. Όχι. Εδώ θα βάλουμε. Μπράβο, πολύ ωραία είμαστε. Θα φτιάξουμε και λίγο το track hat. Αρχηγός. Αυτό τα όρια εδώ. Επαρχιακό δίκτυο, εντάξει. Ανατέλει και ο ήλιος, μπόμπα. Είπαμε τα χρωματάκια στο early autumn εδώ του Grimes, τα σπάνε. Μας λέει 64. Το κουντέρο μας λέει πάμε λέει 70. Έρε φίλε. Αυτό με σκουπανάνε συνέχεια. Έχει ελαφρύ το τιμόνι. Και νομίζω ότι πας με πιο λίγα χιλιόμετρα. Πολύ ωραία. Εδώ πάμε παράκαμψη για πάνω του. Κοκκινάκι και η καρότσα το πάτωμα.
να ταιριάζουν. Ήχο δεν αλλάξαμε, ακόμα το μαμά έχουμε από το εργοστάσιο. Πολύ καλός είναι και αυτός. Κάτι του φορίτσα ωραία. Έτσι φίλε. Ναι, φαίνεται ότι πας πιο λίγα χιλιόμετρα. Τέσκο, παντού Τέσκο ρε φίλε. Δεν πάμε εμείς εδώ σε αυτά τα Τέσκο, την έχουμε κάνει καβάτζα, είπαμε από το προηγούμενο δρομολόγιο. Τέσκο, Λίτλ, δίπλα. Ρεαλιστικά πράγματα. Εδώ πιάσαμε θαλασσίτσα. Τι είναι εδώ? Εδώ πάμε πολύ βόρεια φίλε. Από εδώ παίρνει τις Βαπόρι. Η Ισλανδία, όχι πιο πάνω είναι πόλεις αυτές. Φράσερμπαχ. Φράσερμπαχ. Μπρα. Φράσερμπρα. Του λένε αυτοί. Κάστρα μέσα στην πόλη. Σόμπρε μεγάλη. Γερμάνια έχει εδώ φίλε. Και όταν αδείς που την πήγε ο άλλος στον καράτσο. Κάφησε μέχρι φορτών. Λιμάνι και είναι γεμάτο με ψαρότρατες. Πάνε για ψάρεμα εδώ μάλλον. Νέα του παιχνιδιού, τι νέα του παιχνιδιού. Βγάλανε κάτι σκηνάκια λέει για το αμερικάνικο Retro Wave Paint Jobs. 20 στον αριθμό μαζί με σκιν για καρότσες. 99 στο Steam. Συνεργείο εδώ, ό,τι θες έχει εδώ πέρα. Ψαράκι φρέσκο. Ωραία σκηνάκια. Δεν παίρνουν σε όλα τα φορτηγά, κάθε φορτηγό έχει το δικό του, κάτι τέτοια γράφανε και στο blog. Τώρα αν δεν καίγεστε για το αμερικάνικο, του βάζετε στην λίστα επιθυμιών σας εκεί στο Steam και όταν γίνει καμιά καλύτερη τιμή ή το βάλουν πακέτο με τίποτα άλλο και βγει πιο φθηνό, π.χ. το αγοράζεις. Τώρα θα μου πεις 2 ευρώ. Δεν είναι τίποτα.
Για 20 σκηνάκια, τίποτα δεν είναι. Αλλά λέμε τώρα. Κάτσε πάμε κι εμείς εδώ να βάλουμε ένα καύσιμο τώρα να είμαστε εντάξει. Οπ. Δεν μπαίνει ρε φίλε. Α, εντάξει. Όχι ότι δεν θα μας φτάσει, θα μας φτάσει. Αλλά άσε να έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο. Πάρα πολύ ωραία φίλε, βάλαμε και καύσιμο. Είδαμε την πόλη και τώρα φεύγουμε καρφί για Fort Williams. Νότια του Inverness είπαμε είναι το Fort Williams. Επαρχιακό δίκτυο. Μέσα στην εξοχή θα είμαστε και εδώ. Εδώ μάξι δεξιά που είπαμε πριν είναι η North Sea, Βόρεια Θάλασσα λέει. Εδώ σε αυτή τη θάλασσα τσακώνονται αυτοί τώρα εδώ που είχαν ειδήσει, αν βλέπετε, Αγγλία, Γερμανία, κάτι ψαρότρατες μεγάλες. Όχι δεν μπορείς να ψαρεύεις εσύ, όχι δεν μπορείς να ψαρεύεις εσύ, λέει ο άλλος. Και γίνεται πανηγύρι. Πολύ το ψάρι εδώ πάνω. Εδώ πάνω λέει κυκλοφορούν οι πιο τελευταίες τεχνολογίες ψαρότραδες. Εδώ ο Γκράμψε ρε φίλε γράφει ότι δεν τις έχει τις κομπίνες στο mod του Early Autumn. Εδώ γιατί βλέπουμε κομπίνες τώρα. Παράξενα πράγματα ρε φίλε. Μήπως δεν δουλεύει προμότς, αλλά εδώ βλέπουμε τα δεντράκια να τα αλλάζουν. Και ναι που λέτε, ψαρεύουνε, καθαρίζουνε, πακετάρουνε, τα βάζουνε για κατάψυξη και μόλις φτάνουνε λιμάνι, τα ξεφορτώνουνε παλετίτσες και είναι έτοιμα να πάνε στο μαγαζί. Εργοστάσια ολόκληρα φίλε. Κοπαδάκια κλασικά. Μια χαρά πάμε. Όριο 80 ό,τι πρέπει εδώ πέρα. Γλυκές τροφές έχει. Α, φίλε, έχει πολύ, πολλά κοπαδάκια εδώ πέρα. Αμολυμένα έξω τα λιβάδια. Το δεύτερο post στο blog εκεί τι ήταν, ήτανε για το 1.43. Αρχίζουν ρε φίλε τώρα, 1.43, 1.43, ακόμα δεν πήγαμε σε 1.42. 32 ή 30 είπε, ή 35, 35 μάλλον. Νέα viewpoint στην 1.43.
Ωραία, ε. Να γεμίσουν όλο το χάρτη viewpoint, φίλε. Και από ό,τι είδα λίγο εκεί στο κείμενο, εκεί στο blog που γράφουν, θα προσθέσουν ωραία αξιοθεάδα. Καλό αυτό, είπαμε, το viewpoint είναι και κάνεις ξεκούραση στο παιχνίδι σαν να κάνεις στάση και μαθαίνεις πραγματάκια. Παίζει και το βίντεο, το βιντεάκι σου δείχνει ωραίες σκηνές. Μια χαρά είναι. Πότε λέω τώρα εδώ, πότε θα πάμε. Από 30, από 80 σε 30, από 30 σε 48. Σελ, πολύ σελ ρε φίλε εδώ προς τα πάνω. Τι έχουμε εδώ. Ωραία περάσμα το χάρτης. Τι μου γκρίζει έτσι ρε φιλαράκι, πώς έχουμε από πίσω. 18 τόνοι έχουμε, τι κάνει έτσι. Γιατί φέρονται οι ζάντες μαύρες έτσι ρε φίλε. Χρώμια τις έβαλα εγώ αυτές. Έχει και κάτι χρωμιωμένες εκεί στο γκαράζ που φαίνονται έτσι λίγο προς το μαύρο χτυπάει. Κοίτα από τα δέντρα δεξιά. Ομορφιά, ε. Πάρκινγκ εδώ να την πέσεις, πίσω το καφεδάκι σου. Πολύ ωραία φάση. Εξοχή φιλαράκι. Σταύλους έχουν εδώ, ιστορίες. Πολύ ωραία. Είναι εδώ. Αξιοθέα του γέφυρα. Μπλοκ. Τι άλλο μπλοκ βγάλανε τώρα για το παιχνίδι φιλάρα και τώρα που κοιτάω εδώ πέρα. Pink, Pink Tomber λέει. Τον Οκτώβριο που κάνουν έρανο για κατά του καρκίνου του μαστού. Μαζέψανε καμιά 60.000 δολάρια λέει. Τα κάνουν δωρεά και σε κάτι εταιρείες. Καλή φάση.
μαζέψανε τα λεφτά, τα μαζεύουν από τους παίκτες. Έχει ένα DLC, το Pink, δεν θυμάμαι πώς το λένε. Το οποίο όταν το αγοράζεις, λέει, έχει σκηνάκια για το φορτηγό και αυτά. Πάνε τα λεφτά εκεί. Κάναμε τέτοια παράκαμψη τώρα. Μπράβο, πάμε νότια του Inverness εδώ. Σκόπιμα ήθελα να περάσω από εδώ να πάμε Fort William για να... γιατί... είναι μερικοί δρόμοι που αν δεν το κάνεις το δρομολόγιο όπως πρέπει δεν πρόκειται να ξαναπεράσει από όλο το δρομολόγιο. Θέλει λίγο προσοχή. Μπράβο, που δεν είναι να πάμε. Ο οδηγάρα, ε. Ούτε την πιναγή δεν ρίξε, βρε φίλε. Το άλλο, το καλό, το blog, ποιο είναι το επόμενο μετά? Το επόμενο είναι για τη Ρωσία, φιλαράκι. Πω, πω. Εκεί θα μας τρελάνουν τώρα μέχρι να βγάλουν το DLC. Και αναφέρονται, λέει, στο νερό. Έχει, λέει, 2 εκατομμύρια λίμνες η Ρωσία, πάνω κάτω. Και 210.000 ποτάμια. 210.000 ποτάμια, ρε φίλε. Άρα για να το έχετε κατά νου. Θα μας τρελάουν στις φωτό, στα ποτάμια και στις λίμνες μέχρι να το βγάλουν το DLC. Εντάξει, θέλει δρόμο ακόμη για εκεί τώρα, για το... για τη Ρωσία, αλλά το καλό όμως είναι που θα πάμε μετά, φίλε. Ωραία ερώτηση, Αγκράς Μάγκας. Και στα σχόλια και στα blog, αλλά και στο... και σε άλλες συζητήσεις έτσι που γίνονται συζητήσεις για το παιχνίδι. Μετά, φίλε, είναι που θα πάμε. Θα έρθουν προς τα εδώ καθόλου? Ή θα την αφήσουν την Ελλάδα πάλι απ' έξω? Ούτε ξαναδείς, μέχρι τότε θα έχουν γίνει και αναβαθμίσεις στους χάρτες που παίζουν με την Ελλάδα και ο πρόμος θα κάνει αναβάθμιση και τα παιδιά στον UGM κάτι θα προσθέσουν. Άραγε και official, να το πούμε έτσι, αν δεν είναι η Ελλάδα στο παιχνίδι, θα έχουμε χιλιόμετρα να κάνουμε. Άλλος πρόσθεσε την Κέρκυρα κάτω και κάτι άλλες ιστορίες. Σε κάτι post είδα πάνε μερικοί μέχρι Κρήτη, Ηράκλειο, δεν θυμάμαι σε ποιο χάρτη είναι, είναι αντών αυτό για το promo τους, κάτι τέτοιο. Σιγά θα μας φύγουν τα κιούγκια, φίλε, από την καρότσα. Αλλά είπαμε, άλλο να προσθέσει η εταιρεία το χάρτη της χώρας σου και να το ομορφύνουν οι motors,
Και άλλο να είναι ο χάρτης σκέτος από τους μόντες. Όσο να είναι. Εντάξει, από αυτό το DLC που βάλουνε τώρα, ποιο είχαν βάλει, το Road to the Black Sea. Προσθέσανε λίγο Βαλκάνια, κατεβήκανε προς τα κάτω, αλλά έχει πράγμα ακόμα. Για να δούμε μία. Κοίτα εδώ τι γίνεται. Πού να πας μετά ρε φίλε. Τίποτα Ουκρανίες, τίποτα ιστορίες. Πού είναι. Λοιπόν, είναι πολύ χαλαρή η διαδρομή εδώ πάνω στη Σκωτία. Κουναλάκια, ανηφοριές, κατηφοριές. Στην εξοχή έξω είμαστε εδώ. Να πάμε και μία Ιρλανδία μετά να δούμε εκεί πώς θα είναι το σκηνικό. Ωραία χιλιομετράκια θα κάνουμε εδώ πάνω. Roundabout είναι. Εγώ λέω θα είναι διασταύρωση. Φίλε, κάτσε να βγάλουμε φλάσιο. Τρίση ώρα, πάρα πολύ καλά πάμε. Λίγα χιλιόμετράκια πρέπει να έχουμε ακόμη. 200 χιλιόμετρα. Ο Μίχλης στον ορίζοντα. Λίμνη σχεδόν πάνω. Σκωτία. Πολύ ωραία. Ωραίο το σκηνικό και εδώ. Ωραία μπρασματάκια. Πάρα πολύ χαλαρή η διαδρομή εδώ. Και τα δύο τελευταία μπλοκ που κάνανε τώρα, εγώ παίζω σήμερα 9 Νοεμβρίου. Ήτανε για το Wyoming DLC το event, το δώσανε μέχρι τον Δεκέμβριο πέρα, 12 Δεκεμβρίου, παράτα. Γιατί έτσι δεν ξέρω. Είναι εδώ ρε φιλαράκι, σκοτσέζικη σημαίες και έτσι. Σκοτσέζικη δεν είναι αυτή. Άρα για αν δεν το έχετε παίξει το event και γουστάρετε εκεί το Wyoming DLC, αυτά που έδινε μέχρι το 12 Δεκεμβρίου, κάτι τέτοιο. Κάτι κάνα χιλιόμετρο εκεί πέρα.
Και το τελευταίο ήταν για την 943 πάλι λέει. Μα αυτή την 943 ρε φίλε. Τα heavy transport του DLC. Θα δώσουν κάτι καινούργιες διαδρομές. 5, 6, 7 νέες διαδρομές του χάρτη. Θα προσθέσουν δηλαδή 7 νέες διαδρομές. Έτσι φίλε, όσο πάμε λίγο το εδώ προς το λιμάνι τώρα, κοίτα να δεις το σκηνικό γίνεται. 4 η ώρα, έχουμε ακόμα 2-3 ώρες, τσίμα τσίμα θα φτάσουμε. Το καλό ποιο είναι, το καλό είναι ότι πέταξε ένα λάνι μια ιδέα εκεί πέρα στο... στην ομάδα στο Facebook Greek Euro Truck Simulator 2, σε κάτι σχόλια εκεί που κάναμε για το για του Grim στο Early Autumn. Παλιά το έκανα εγώ αυτό, πήρα κάτι άλλο μοντάκια του IWR και αυτά των γραφικών. Έχει μια παράμετρο μέσα στο mod που μπορείς να περάξεις τις ώρες, πότε θα ξημερώνει και πότε θα βραδιάζει. Ρε εσύ λέει, δεν δοκιμάζεις λέει αυτό και αυτό. Οπ, λέω μεγάλε. Σε αυτό το βιντεάκι δεν το δοκίμασα εδώ πέρα, γιατί δεν το είχα ήδη βρει το δρομολόγιο. Τώρα στο άλλο, εκεί που θα φτιάξει το φορτηγό, θα κάνουμε καμιά δοκιμή. Όχι ότι δεν είναι ρεαλιστικό τώρα, ρεαλιστικό είναι. 8 η ώρα ανοιχτώνει τώρα. Α, το πάμε μία ώρα τουλάχιστον παραπίσω, για να μας βγαίνει εδώ στο παιχνίδι λίγο. Να μην είμαστε συνέχεια εκεί στην κονσόλα και περάζουμε την ώρα. Και στο Google μια λίστα που σου λέει την κάθε ημέρα τι ώρα νυχτώνει, τι ώρα ξημερώνει. Στανταράκια δηλαδή. Τις παίρνεις αυτές τις παραμέτρους, τις βάζεις μέσα στο μόντι και στο φάκελο που έχει, το αλλάζεις δηλαδή. Ποια μέρα θες, στην 150, στην 180, στη 200. Και πάει έτσι. Κρατάει όλα τα χαρακτηριστικά του μόντι δηλαδή. Τα χρώματα, την ομίχλη, τα πάντα όλα. Απλά αλλάζει την ώρα. Το ξημέρωμα και το βράδιασμα. Καλή φάση αυτή. Εδώ τώρα παίζει ρόλο και το skybox. Γεφερό είναι 7 και κάτω ρε φίλοι που βλέπω. Στο skybox τώρα εδώ, γι' αυτό φαίνεται λίγο σκοτεινό, γιατί έχουμε συννεφιά πάνω. 5 παρά η ώρα, τώρα πρέπει να έχει λίγο ήλιο έξω. Αλλά είπαμε, έτσι είναι το η θελοπορνή φάση. Για εκείνο το γεφερό πάλι. Μπορεί. Φέρνει το σκηνικό εδώ σου πάμε στον προορισμό, ε. Εδώ πού είμαστε ρε φίλοι τώρα. Μπράβο. Ω, κοίτα να δεις εδώ. Ναι, ναι, εδώ είναι το γεφυρόνι αυτό. Καλά του την ψηλιάστηκα εγώ εκεί. Α87 λέει εδώ, Α887 λέει εδώ. Μπάς και κάνω λάθος τα σήματα ρε φίλε. Μπορεί. Δεν είχε διαφορά ο 887 με το 87. Θα βάλουν κανένα νούμερο παραπάνω. Επαρχιακή ήταν η φάση μέχρι τώρα. Επαρχιακό το δίκτυο δηλαδή. Δύο λωρίδες. Γεφυρώνει τρελό.
Το special transport είναι αυτό που λέγαμε πριν, που θα προσθέσουν. Όχι το heavy cargo. Heavy cargo τι ήταν, άλλο ήταν. Στον Καναδά θέλω να πάω να περάξω το manifest για προσωπική χρήση. Λέει μπορείς να περάξεις τα manifest από τον promo του Κάναδα και να το βάλεις να δουλέψεις 1.42. Ή αν θυμάμαι καλά πρέπει να τα πείραξε, ρε φίλε. Ναι, απλά φορτηγό δεν έφτιαξα. Έχω εκεί στο γκαράζ 2-3 εργαλεία, αλλά δεν τα κοίταξα. Αλλά προς τα εκεί τι να κάνουμε, τώρα έχουμε εξερευνήσει όλο το χάρτη. Εδώ είναι ό,τι πρέπει, φίλε, η συννεφιά αυτή τώρα που έχει εδώ, ταιριάζει με το τοπίο. Πολύ ωραία. Broadford. Μπράβο. Για να δεις που τα αφήνει τα αμάξια όλος, στη μέση του δρόμου. Κάτσε γιατί εδώ σε ρήφες σταμάτησε πάνω στη γέφυρα για γράψιμο. Έτσι, πολύ ωραία. Εντοπίστηκε και η πόλη Πόρτρι. Πόρτρι λένε αυτοί εδώ. Γιατί ρε φίλε μας έχει το GPS από εκεί, από εδώ δεν παίρνουμε μέσα. Από εδώ μπαίνουμε. Για να στρίψει αριστερά σε αυτή τη διασταύρωση, αφού είμαστε στο... Στο αριστερό ρεύμα, δεν είμαστε στο δεξί. Τα να δεις δεν σταματάει. Εδώ τώρα το έβαλα στο δύσκολο. Εξεχάστηκα πάλι. Πρέπει να το έβαλα στο δύσκολο. Πρέπει και πίσω, πίσω άξονα στην καρότσα, κοίτα. Πολύ ωραία φάση, φίλε. Με έτσι πες. Να ξέρουμε από την αρχή να μην κόψουμε τόσο πολύ, ρε φίλε. Κόβουμε πολύ τώρα. Είναι μεγάλη βοήθεια αυτή τώρα, που τον πεις στον άξονα. Ήταν να δεις τώρα πώς θα πάει. Σαν χαζό θα πάει, φίλε, πίσω.
Κόβει πάρα πολύ. Ήταν άδεισκο όψιμο να μεγάλω. Έτσι. Πάρα πολύ ωραία. Εμείς είπαμε θα πάμε να την πέσουμε. Πού θα πάμε ρε φίλε? Γιατί δεν μας το βγάζει το όρο του τώρα εδώ. Λιμανάκι θα πάμε. Εκεί έχει ξεκούραση, εκεί θα την πέσουμε. Θα βρούμε και, κάμια ταβέρνα με κανένα ψαρικό φρέσκο εδώ από τη Βόρεια Θάλασσα. Καλαρό. Κοίτα που μας έπιασε ο τσάκαλος μόλις. Ούτε να προλάβουμε να ανοίξουμε τον γκάζι, τι είναι αυτό. Χαλαρό δρομολογιάκι όμως. Έχει επιλογές στις ρυθμίσεις να τις απενεργοποιήσεις στις κλίσεις από αστυνομία και τέτοια. Λέτε. μας έχουν αντερλάνει στην κλίση ρε φίλε να πω. Τι μερογάμα το θα πάρουμε το τίποτα. Τον γκάζι δεν μπορούμε να πατήσουμε λίγο παραπάνω. Εντάξει. Θα το σκεφτώ σοβαρά τώρα, δεν ξέρω. Βασιλεύει ο ήλιος. Πολύ ωραίο σκηνικό φίλε το αεριλιότομο. Skybox ωραίο, μπράβο. Πολύ ωραία φάση. Εντάξει, Ουαλία ξεμπερδέψαμε. Τα πήγαμε τα χιλιόμετρα. Τώρα έχουμε Σκωτία και Ιρλανδία. Σκωτία, έτσι όπως το έβγαλα εγώ, είναι ένα δρομολόγιο το σημερινό. Καλά δρομολόγιο όμως, μελετημένα. 1, 2, 3, 4 βαριά. Εδώ έχει εξεκούραση, ναι. Εμείς θα πάμε στο λιμάνι μέσα. Πάμε να δούμε λίγο εκεί. Στην προβλήτα, να πάρουμε λίγο μάτι. Δεν έχει τίποτα εδώ. Τέλος πάντων, εμείς εδώ θα το αφήσουμε. Εδώ για να δούμε ρε φίλε, πού πάει.
Πάει εδώ. Α, απέναντι, ναι. Μπράβο. Σήμερα χαλαρό ήταν το δρομολόγιο του αυτό που κάναμε. Πόσο ήτανε, 600 και 650. Aberdeen για Portree. Είδαμε μία, δύο, τρεις, τέσσερις πόλεις. Δύο πόλεις, πες και δύο περάσματα είδαμε. Πήραμε όλη αυτή τη διαδρομή εδώ από ανατολικά προς δυτικά στη Σκωτία. Διασχίσαμε τη Σκωτία προς τα δυτικά της έτσι. Ωραία φάση. Χαλαρή διαδρομή, ποταμάκια, βουναλάκια, κοπάδια. Χαλαρά πολύ. Εδώ είναι για καφεδάκι. Λοιπόν, τα λέμε στο επόμενο.